Το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου είναι χτισμένο σε πλαγιά του Κοινότιου Όρους, στο Δήμο Ασκληπιού του νομού Αρβολίδας. Χτίστηκε σε δύο φάσεις. Πρώτα, στα τέλη του 4ου αιώνα π.Χ. και έπειτα στα μέσα του 2ου αιώνα π.Χ. Ο Παυσανίας υμνεί το θέατρο για τη συμμετρία και την ομορφιά του και το αποδίδει στον αρχιτέκτονα Πολύκλητο. Από το 1988 το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου μαζί με το Ασκληπείο είναι ενταγμένα στον κατάλογο μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Αυτό σημαίνει ότι πληρεί τα κριτήρια για να βρίσκεται σε αυτή τη λίστα αυτών των μνημείων με ανεκτήμητη αξία για όλη την ανθρωπότητα. Το Ασκληπείο της Επιδαύρου είναι το πιο σπουδαίο της αρχαιότητας. Εδώ για πρώτη φορά ο Ασκληπιός τιμήθηκε ως θεός και οι ασθενείς κατέφθαναν στο θεραπευτήριο για να τους γιατρέψει. Τα Ασκληπία είχαν φτιαχτεί σε μεγάλη απόσταση από τις πόλεις, ώστε να εξασφαλίσουν την ηρεμία για τους ασθενείς και την άνεση για την προσθήκη των νέων κτηρίων. Επίσης, τα ιερά έπρεπε να περιτριγυρίζονται από ένα δασίλειο που συνδεόταν με τη διαδικασία της ίασης. Φαίνεται ότι μεγάλο ρόλο έπαιζε ο διαλογισμός και η αυτοϋποβολή που πετύχαινε ο ασθενής καθώς προσπαθούσε να επικοινωνήσει με τον Θεό. Ποιος είναι όμως ο Ασκληπιός και τι γνωρίζουμε γι' αυτόν? Ο πατέρας του είναι ο Θεός Απόλλωνας και η μητέρα του η Κορονής, κόρη του Θεσσαλού βασιλιά Φλεγίου. Σύμφωνα με τους μύθους, κοντά στον κέντρο Χείρονα, έμαθε τα βότανα για να θεραπεύουν τους ανθρώπους. Όταν μεγάλωσε, παντρεύτηκε την Υγεία και απέκτησαν 5 παιδιά. Σύμβολο του Θεού έγινε το φίδι. Ας επιστρέψουμε όμως στο θέατρο. Το θέατρο διαθέτει την τριημερή χαρακτηριστική διάρθρωση των ελληνιστικών θεάτρων. Κύρων, ορχήστρα και σκηνή. Στο κέντρο της ορχήστρας βρίσκεται η Θημέλη, βωμός αφιερωμένος στο Θεό Διόνυσο. Ο Διόνυσος, εκτός από θεός του κρασιού, ήταν και θεός του θεάτρου. Wow! Η ορχήστρα σχηματίζει ένα τέλειο κύκλο. Το κύλωμ χτίστηκε σε σχήμα πετάλου, σε μια φυσική κοιλότητα του λόφου. Γι' αυτό το θέατρο έχει εξαιρετική ακουστική. Αξίζει να αναφέρουμε πως η πρώτη συστηματική ανασκαφή στο θέατρο έγινε το 1881 με επικεφαλής τον αρχαιολόγο Παναγί Καβαδία. Η πρώτη παράσταση στο θέατρο ήταν η Ηλέκτρα του Σοφοκλή το 1938 σε σκηνοθεσία του Δημήτρη Ροντίνου. Οι θεατρικές παραστάσεις στο πλαίσιο του οργανωμένου φεστιβάλ ξεκίνησαν το 1955. Από τότε κάθε καλοκαίρι παίζονται παραστάσεις στο πλαίσιο του φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου. Τραγωδίες που έγραψαν οι Σοφοκλής, Αισχύλος, Ευρυπίδης. Κομμωδίες στο Αριστοφάνη. Χιλιάδες θεατές γεμίζουν το θέατρο. Στο θέατρο συχνάζουν και πολλές γάτες. Γνωρίζεις ότι ο Αριστοτέλης έδωσε τον ορισμό της τραγωδίας? Γνωρίζεις ότι στην αρχαιότητα υπήρχαν χορηγοί για τις δαπάνες των φεστιβάλ? Γνωρίζεις ότι τα θεωρικά ήταν χρήματα που πρόσφερε η Αθήνα στους άπορους πολίτες για να βλέπουν θέατρο? Γνωρίζεις ότι στα αρχαία χρόνια θέατρο έπαιζαν μόνο οι άντρες? Εσύ έχεις πάει στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου? Οι θεατρικές παραστάσεις ξεκίνησαν το 1800. Πρώτα, ώστε να εξασφαλιστεί η ηρεμία για τους... Το ξέχασα. Τραγωδίες που έγραψε με επικεφαλής τον Παναγί με αρχαιολόγο. Αυτών των μνημείων Επίσης, και την άνεση τον αρχιτέκτονα Πολύκλητο. Το σωστά.
Έτσι από τότε και κάθε καλοκαίρι, δεν ξέρω.